Καλημέρα φίλοι του androidmagazine.gr. Και ενώ μένει μόνο μια εβδομάδα για την ανακοίνωση του LG G4, σήμερα η LG ανακοίνωσε ένα νέο smartphone, το LG G Stylo, το οποίο όπως αντιλαμβάνεστε διαθέτει πενάκι και διαθέτει και κάτι μοναδικό. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Το LG G Stylus έρχεται με οθόνη 5,7 inch, 720p ανάλυσης οθόνης, ενώ στο εσωτερικό του βρίσκουμε τον τετραπύρινο Snapdragon 410 στα 1,2 GHz. Επίσης διαθέτει 1,5 GB μνήμη RAM, 8 GB εσωτερικό χώρο, οπίστια κάμερα 8 MP, εμπρόστια κάμερα στα 5 MP, διαθέτει LT, μπαταρία χωρητικότητας 3000 mAh και θα τρέχει Android Lollipop. Το μοναδικό χαρακτηριστικό που σας αναφέραμε πιο πριν είναι ότι διαθέτει υποδοχή για microSD, όπου η χωρητικότητά του που μπορούμε να βάλουμε είναι στα 2 TB, χωρίς ακόμα να συσκευαστείς που να φτιάχνει τέτοια χωρητικότητας κάρτα. Το κόστος της συσκευής στη Νότια Κορέα ανέρχεται στα $460.